Εδώ είναι το δεύτερο μέρος από τα ηλίθια σχόλια που είχα κρατήσει. Πριν κράξετε, είναι καλό επίσης να δείτε το σχολιασμό μηνυμάτων που είχα πάρει στο προηγούμενο ηλίθια μηνύματα και τα είχα κράξει και αυτά. Κράζω πολύ, είμαι πάρα πολύ κακός άνθρωπος γενικά και δεν έχω τι να κάνω με τη ζωή μου. Τσάχ, να σου κάνω μια ερώτηση. Αφού εσύ οδηγάς τη μηχανή του αδερφού σου, έχεις κανονικά δικό σου δίπλωμα? Υπουργείο Μεταφορών, ο Τσάχ. Έχεις ερώτηση για κάποιο δίπλωμα? Στο Τσάχ εννοείται, αδελφέ. Όχι. Γεια σας! Προκλήσεις! Πάρτο. Δεν θέλω και πολλά να σου πω, Τσάχ. Και στα αρχίδια μου κιόλας ποιος είσαι, Τσάχ. Λοιπόν, προκλήσεις. Αυτό θέλω εγώ. Κάνε. Μένεις κολονό. Μένεις κολονό. Like. Μένεις κολονό. Γιατί σε έχω δει. Θες να κάνουμε μια μέρα βίντεο μαζί? Έχω κι εγώ κανάλι. Κάνω κι εγώ βίντεο. Δεν με ενδιαφέρει που μένει ο κάθε φαν μου και δεν έχει και σημασία που μένω εγώ. Και αν ήθελα να κάνω βίντεο με κάποιον, θα το είχα πει. Είσαι όντως ο Τσάχαλος. Μπαίνεις στο YouTube κανάλι μου. Κάτω από κάθε βίντεο έχω αυτήν τη σελίδα. Απάντα μου όμως, εκεί δεν άντεξα ρε παιδιά, συγγνώμη. Χρησιμοποίησα το ορθογραφικό για ένα λογοπαίγνιο και οκ. Χαχαχα, έλα πες μου please. Είσαι ο Τσάχ, ναι ή όχι πες μου. Να ξέρω, να κάνω like στη σελίδα σου. Και το απαντάω, μην κάνεις like και μη στέλνεις επίσης. Γιατί δεν θέλω τέτοιο κοινό. Καλά ρε φίλε, απλά πες το από την αρχή. I got it from my daddy. Σκάσε ηλίθι, θα σε βρίσκω, θα σε σκοτώσω. Sorry μαλάκα αδερφός μου. Σ' αγαπάω, να το φτιάξουμε, σ' αγαπάω, κοίτα. Σκάσε είπα, θα σου κάνω κάτι περίεργο. Αν ξαναμιλήσεις και αν θες να ξέρεις, έκανα ένα versus 5 pentakill με κάτι. Pentakill μου την είδε σε YouTuber κολογκασμά. Θα σε μαχαιρώσω ρε βλάκα. Σκάσε, θα σε κάνω αυτοκτονήσεις με τραπέζι. Θα σε γδάρω. Sorry, μην με πας φυλακή. Τώρα αυτό το παιδί μπορεί να μου στείλει αύριο ένα πρόβλημά του και να θέλει τη βοήθειά μου. Θα το γράψω στα μου με όλη μου την καρδιά. Τσάχ, έμαθα ότι θα έρθει παστίδα. Είναι αλήθεια? Κάπου εδώ θα φανεί το πόσο αμόρφωτος είμαι. Παιδιά, πραγματικά δεν γνωρίζω τι είναι αυτό. Δεν ξέρω, δηλαδή είναι κάτι πολύ σημαντικό που θα πρέπει να το γνωρίζω και έχω αναφέρει ήδη ότι θα πάω εκεί. Απλά ένα κομμάτι, ξέρω εγώ, στο YouTube. Οκ, πάρε ένα κομμάτι ρε παιδί μου, ήθελα απλά να σε ενοχλήσω. Και ένας που ήθελα να με ενοχλήσει ακόμα πιο πολύ. Πάρε ένα κομμάτι και πες μου και τη γνώμη σου για αυτό το ταγούδι. Γιατί εγώ είδα στον ύπνο μου ότι έχεις κάνει ένα post και έλεγες στείλτε μου YouTube κομμάτια για να τα σχολιάζω, ξέρω εγώ, πριβέ. Τσάχ! Like! Τι ακριβώς πρέπει να πω εγώ εδώ, εκτός από το είσαι πάρα πολύ ενοχλητικός? Μου στέλνει ένα κομμάτι εδώ κάτω σπίθηκος ξένοι, ένα κομμάτι που έχω ποστάρει στη σελίδα μου. Λίγο ακόμα για το 100.000. Τι σχέση έχουν αυτά τα δύο μεταξύ τους και γιατί πρέπει να μου στείλεις το κομμάτι και γιατί πρέπει να με ενημερώσεις για κάτι που ξέρω ήδη και το έχω αναφέρει. Ότι φτάνουμε και έρχεται και βίντεο. Τσάχ, θέλω να με βάλεις ένα βίντεο διότι έχω ψηζεί όλα τα βίντεο σου. Έχω. Δεν είναι λόγος αυτός. Οκ, θα κάνεις κάτι γι' αυτό. Τι να κάνω? Τι να κάνω? Απάντησα ήδη. Οκ, ωραίος ναι, ωραίος. Να σου πω εσύ να κάνουμε και μια μαλακία. Γιατί? Hi, εκεί που κάνατε φάρση εσύ και ο Vibrator, εκείνος που έβγαλε όπλο, στα αλήθεια πυροβόλησε? Είναι ένα βίντεο τέλος πάντων που δείχνουμε για τα fake prank που συμβαίνουν. Ότι μπορεί να υπάρξει ένας πυροβολισμός και να είναι απλά στημένος και στη μέση του βίντεο κόβεται το βίντεο και δείχνουμε το γύρισμα. Και δείχνουμε ότι ο Κονίλο ήταν αυτός που με πυροβόλησε. Οπότε είναι κάτι που δεν έχει συμβεί, προφανώς. Και της λέω, δες όλο το βίντεο κοπέλα μου, έλεος. Και boom, οκ, και μίλα καλύτερα. Τι είπα, δεν το εννοούσα, συγγνώμη, τι είπα? Κάτσε να διαβάσω το μήνυμά μου. Δες όλο το βίντεο κοπέλα μου, έλεος. Κάτσε να το διαβάσω πιο ειρωνικά, πως είναι πραγματικά πολύ άσχημο. Δες όλο το βίντεο κοπέλα μου, έλεος. Όχι, ακόμα το ίδιο σημαίνει. Πού δεν μίλησα καλά και γιατί άμα δεν μιλούσα καλά σε κάτι τέτοιο δεν θα του άξιζε. Τσάχο είπε έχει κλέψει διά την παροδία που έχεις βγάλει με το Μήτρογλου και έχει κάνει κάτι παρόμοιο με το Μαραντόνα. Και όχι, δεν είναι τρολ, δυστυχώς. Οκ, δεν ξέρεις το κομμάτι του είπω το Μαραντόνα, οκ. Πας στο βίντεο μου και βλέπεις. Τσάχ, μπλα μπλα μπλα. Πάροντι, είπω Μαραντόνα. Πάροντι, ίσον παροδία. Έλεος. Με ρωτάει μια ερώτηση γενικά για το γιατρό και όλα αυτά. Του λέω, άμα τα έχεις με μία, μην κάνεις κάτι με άλλη. Δεν χρειάζεται, ρε παιδί μου. Και μπου μετά το αγαπημένο, ξέρω εγώ. Ξέρω ότι δεν πρέπει εύκα κάποια να χαρακτηρίζεται ουτάνας. Αλλά ξέρω μία που είναι 13 και τον έφαγε από έναν 17 και εμένη είναι έγκυος και γέννησε πριν κάτι μέρες. Να έχετε γενικά στο κεφάλι σας ότι το ότι κάποια θα μείνει έγκυος δεν σημαίνει ότι το έχει κάνει 150 φορές. Μπορεί να κάνεις μία φορά σεξ στη ζωή σου και να μείνεις έγκυος. Οκ, να το έχετε στο νου σας αυτό. Ρε Τσάχα, να σε ρωτήσω κάτι. Κάτι παιδιά λένε ότι είσαι Βαλένθια ή Βαλένθια. Αλήθεια είναι? Η ερώτηση δεν είναι. Τι! Και μου στέλνει ένα κομμάτι του Νόε. Απάντα please, ποια εφαρμογή χρησιμοποιείς για edit?
Magic Movie Edit Pro. Να σε καλά, ρε! Είναι μόνο για PC. Γιατί δεν μπορεί να γράψει στο Google για αυτή την εφαρμογή ώστε να βρει και πρέπει να το απαντήσω εγώ. Ναι, αλλά τσακ, μπορείς απλά να το απαντήσεις, Γιάννη! Αρχικά δεν ξέρω γιατί είναι αυτή η εφαρμογή και δεν με ενδιαφέρει. Και όπως είπα και πριν, αυτό με το ψάρι, ας το βρει μόνος του ώστε να καταλάβει κάθε φορά να ψάχνει κάτι μόνος του πρώτα. Γεια σου, τσάκαλε, απάντα μου, please. Πού? Γεια σου, ρε Κώστα, καλά είσαι? Ήθελα να σου πω. Άμα μπορείς να με βοηθήσεις σε ένα κομμάτι μουσική rap που έχω γράψει. Να βοηθήσω σε ένα κομμάτι μουσική rap που έχει γράψει. Νόημα πουθενά και για ποιο λόγο θα έπρεπε να βοηθήσω σε κάτι τέτοιο. Σε ένα άτομο που δεν ξέρω και ενώ δεν έχω πει ποτέ μου ότι γνωρίζω από να γράφω μουσική ή να γράφω στίχους ή γενικά να βοηθάω σε hip hop κομμάτια. Και κάτι άλλο, Κώστα, οι προβολές έχουν μείνει στο 190 και ενώ μπαίνουν και άλλοι δεν ανεβαίνουν οι προβολές. Γιατί συμβαίνει αυτό? Δεν ξέρω. Google. Δες το ψάχνω κι εγώ, τέλος πάντων το βρίσκω. Τι φάση, του λέω. Είχε βάλει σε το τραγούδι σου, αλλά με παγωτό, όχι κοτόπουλο. Τσαχ, είναι δυνατόν να μιλάς για πρόβατα ενώ ανεβάζεις ότι δεν κάνει θεραπεία του παιδιού μια εικόνα σε αυτό το Google επειδή δεν πήραν 10.000 like. Αυτό το σχόλιο αναφέρεται σε αυτό εδώ το post που είχα κάνει. Αυτό ήταν το βίντεο λοιπόν. Κάντε ένα like άμα σας άρεσε, μια κοινοποίηση άμα θέλετε να προχωρήσει η φάση του Mayhem και μια εγγραφή άμα γουστάρετε την όλη φάση του Mayhem γενικότερα. Αυτά, να χαμογελάτε. Peace and love, bye. Γεια μαμά. Έχω πολλά θέματα, αγόρι μου. Τσέκανε τα μάμπος Δεν θα μηδενιστούμε. Δεν θα μηδενιστούμε, το ξέρω. Ρε μου,